Καλησπέρα σας. Στο βίντεο αυτό θα κάνω μια σύντομη παρουσίαση του λογισμικού Raw Therapy. Πρόκειται για ανοιχτό πρόγραμμα επεξεργασίας εικόνων, ιδιαίτερα RAW αρχείων αλλά και άλλων τύπων αρχείων εικόνων, όπως JPEG και PNG. Μπορείτε να βρείτε περισσότερες πληροφορίες στην ιστοσελίδα rawtherapy.com, όπου μπορείτε για να το κατεβάσετε, να δείτε περαιτέρω features του προγράμματος αλλά και documentation γι' αυτό. Για να το κατεβάσετε, κατευθυνθείτε στα downloads και επιλέξτε τη τελευταία έκδοση του λειτουργικού σύστημα του υπολογιστή σας. Να τονίσω σε αυτό το σημείο το συγκεκριμένο βίντεο δεν πρόκειται για tutorial. Μπορείτε να βρείτε πολύ εξειδικευμένο tutorial online αν θέλετε να πετύχετε κάτι συγκεκριμένο. Ο σκοπός του βίντεο είναι μια γρήγορη επίδειξη των βασικών λειτουργιών του. Αφού κατεβάσετε, εγκαταστήσετε και ανοίξετε το πρόγραμμα, αυτή θα πρέπει να είναι η πρώτη εικόνα που θα δείτε στην οθόνη σας. Ας δούμε λοιπόν σύντομα το περιβάλλον που θα εργαζόμαστε. Εδώ αριστερά βλέπουμε τους φακέλους και αρχές στον υπολογιστή μας. Μπορείτε να επιλέξετε το φάκελο στον οποίο θα υπάρχουν εικόνες που θέλετε να επεξεργαστείτε. Εδώ, όπως βλέπετε, είναι οι εικόνες που έχω εγώ στην οθόνη εργασίας μου. Ας ανοίξουμε αυτήν εδώ που έχω κατεβάσει από online. Αυτό λοιπόν είναι το κύριο παράθυρο στο οποίο θα επεξεργαζόμαστε φωτογραφίες. Στο πάνω μέρος υπάρχει ένα παράθυρο που εμφανίζει τις φωτογραφίες που βρίσκονται στο φάκελο που επιλέξαμε προηγουμένως. Αν θέλουμε να έχουμε περισσότερο χώρο για την κύρια φωτογραφία που επεξεργαζόμαστε, μπορούμε να πατήσουμε το κουμπί εδώ για να κρύψουμε το παράθυρο αυτό. Αριστερά βλέπουμε ένα thumbnail της φωτογραφίας. Εδώ βλέπουμε ένα ιστορικό των αλλαγών που έχουμε κάνει σε αυτή. Και κάτω αριστερά υπάρχει μια χρήσιμη λειτουργία που μας επιτρέπει να κρατήσουμε snapshots ή στιγμιότυπα σε διαφορετικά στάδια επεξεργασίας της φωτογραφίας. Σε αυτό το σημείο θα προσθέσουμε ένα snapshot για τη φωτογραφία για να συγκρίνουμε το τελικό αποτέλεσμα. Δεξιά βλέπουμε διαφορετικές καρτέλες όπου κάθε μία έχει ξεχωριστές λειτουργίες, στις οποίες εμείς δεν θα αναφερθούμε όλες στο βίντεο αυτό, αλλά θα αναφερθούμε κυρίως στις πρώτες δύο, οι οποίες είναι Exposure και Detail. Όπως βλέπετε, τα χρώματα της φωτογραφίας, ιδιαίτερα στο κάτω μέρος της, είναι αρκετά σκούρα. Αυτό μάλλον οφείλεται στον κακό φωτισμό κατά το ρεύγμά της ή αλλιώς στην έκθεσή της. Για τον λόγο αυτό, θα πάμε εδώ στη λειτουργία Exposure, η οποία μας επιτρέπει να τροποποιήσουμε τα στοιχεία αυτά. Με το slider Exposure Compensation, βλέπουμε πως καθώς το αυξάνουμε, επαναφέρουμε τα χρώματα στο κάτω μέρος της οθόνης, αλλά ταυτόχρονα χάνουμε λεπτομέρειες στο πάνω μέρος, ιδιαίτερα στον ουρανό. Για τον λόγο αυτό, θα μείνουμε σε μια ρύθμιση με την οποία είμαστε ικανοποιημένοι για τα χρώματα εδώ και θα ενεργοποιήσουμε το Graduated Filter εδώ πέρα, το οποίο μας επιτρέπει να εφαρμόσουμε ένα φίλτρο στη φωτογραφία, το οποίο μπορούμε να εστιάσουμε με αυτό εδώ το κουμπί, το οποίο θα μας επιτρέψει, καθώς αυξάνουμε το Slider Strength, να μειώσουμε τη φωτεινότητα στον ουρανό. Και καθώς βλέπετε, καθώς αυξάνεται το strength του φίλτρου, επαναφέρουμε τη λεπτομέρεια στον ουρανό. Καλό θα είναι βέβαια να μην το παρακάνουμε, γιατί φαίνεται πολύ σκοτεινός ο ουρανός μετά. Ακόμα μπορείτε να το μετακινήσετε με τα sliders εδώ, όπως βλέπετε, ή αλλιώς με το ποντίκι σας όπως έκανε προηγουμένως. Καλό θα είναι να είναι παράλληλο με τον ουρανό για να εστιαστεί το φίλτρο στο κατάλληλο σημείο. Ακόμα στη λειτουργία Exposure μας δίνει τη δυνατότητα να πειράξουμε το Lightness, Contrast και Saturation της φωτογραφίας. Με σκοπό να αυξήσουμε την ένταση όλων των χρωμάτων, θα πειράξουμε το Saturation για να κάνουμε τη φωτογραφία μας να φαίνεται πολύ πιο ζωντανή. Φυσικά, καλό είναι να μην το παρακάνουμε για να διατηρήσουμε τη φυσική εμφάνιση της φωτογραφίας. Ακόμα μπορούμε να πειράξουμε την καμπύλη Tone από εδώ, κλικάροντας στο Tone Curve Custom και βλέπουμε εδώ την καμπύλη. Κλικάροντας μπορούμε να προσθέσουμε σημεία για να τη μετακινήσουμε και όπως βλέπετε έτσι μπορούμε να κάνουμε αρκετά μεγάλες αλλαγές στην εμφάνιση της φωτογραφίας. Εδώ βέβαια δεν θα πειράξουμε περαιτέρω, επομένως θα κάνουμε default την καμπύλη στις αρχικές τιμές της με το κουμπί εδώ. Το κουμπί αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σε όλες τις άλλες επιλογές, σε περίπτωση που δεν είστε ικανοποιημένοι με τις αλλαγές που έχετε κάνει στη φωτογραφία. Μια τελευταία αλλαγή που θα κάνουμε εδώ θα είναι να αυξήσουμε το κόντραστ της φωτογραφίας. Αυξάνοντάς το, διαφοροποιούνται τα έντονα από τα σκούρα χρώματα, δίνοντας έξτρα ζωντάνια σε αυτή. Μόλις είμαστε ικανοποιημένοι, καλό θα ήταν να κατευθυνθούμε στην κατηγορία Detail για να χρησιμοποιήσουμε το εργαλείο Sharpening. Για να δούμε διαφορά, θα πρέπει να ζουμάρουμε αρκετά. Ενεργοποιώντας το εργαλείο, βλέπουμε ότι προσθέτει αρκετά έξτρα λεπτομέρεια γύρω από το αντικείμενο της φωτογραφίας. Αυξάνουμε τα sliders μέχρι να είμαστε ικανοποιημένοι και μπορούμε πλέον να το συγκρίνουμε με την αρχική. Για να το κάνουμε αυτό, ας κάνουμε ένα ακόμα snapshot. Όπως βλέπετε, η διαφορά είναι αρκετά μεγάλη. Έχουμε πλέον κάνει όλες τις αλλαγές που θέλαμε και ήρθε η ώρα να αποθηκεύσουμε το αρχείο. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε με δύο τρόπους. Αν έχουμε πολλά αρχεία τα οποία θέλουμε να αποθηκεύσουμε μαζικά, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη λειτουργία του Q. Αυτό μας επιτρέπει να βάλουμε τα αρχεία σε μια ουρά με το κουμπί εδώ και πάμε αριστερά στην ουρά και βλέπουμε τα αρχεία τα οποία έχουν προσθεθεί. Αυτό μας επιτρέπει να τα αποθηκεύσουμε μαζικά. Πάνω δεξιά βλέπουμε επιλογές για τον τύπο του αρχείου στον οποίο θα αποθηκευτεί, τη συμπίεση κατά την αποθήκευση και την ποιότητα της φωτογραφίας. Για να ξεκινήσει, πατάμε το κουμπί εδώ και αποθηκεύονται όλα.
Μιας και έχουμε ένα αρχείο, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το κουμπί εδώ, όπου αποθηκεύει απευθείας τη φωτογραφία. Επιλέγουμε το φάκελο στον οποίο θα δικαιωθεί, το όνομά της, πάλι εδώ τις επιλογές για τη συμπίεση, πατάμε OK και όπως βλέπουμε από εδώ από την μπάρα, έχει πλέον αποθηκευθεί. Είδαμε λοιπόν μερικές από τις πιο βασικές και συνηθισμένες λειτουργίες του προγράμματος. Αν ενδιαφέρεστε για περισσότερα, θα σας πρότεινα να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα του λογισμικού ή εναλλακτικά να ψάξετε περισσότερα guides και tutorials online. Αυτό από εμένα, ευχαριστώ για τον χρόνο σας.